να ρωτήσω κάτι. Τι γυμναστική κάνετε και είστε τόσο ωραίο σώμα? Ποιο είναι το μυστικό? Πραγματικά, γεννήθηκα έτσι. Εγώ για να έχω τέτοιους κοιλιακούς τι πρέπει να κάνω? Εφόσον δεν γεννηθήκατε έτσι, πρέπει να προσπαθήσετε πολύ. Δεν γίνεται με παθητική γυμναστική, με ηλεκτρόδια, με κάποιο τρόπο. Δεν θέλω να κουραστώ. Ωραία, θέλετε να κάνω εγώ γυμναστική και να με κοιτάτε? Αχ ναι, θα κάνω κοιλιακούς. Όχι, θα κάνετε πραγματικά. Θα κοιτάτε και επειδή θα κοιτάτε εγώ να κάνω κοιλιακούς, θα γίνουμε και δική σας κοιλιακή. Αλήθεια. Μπορούμε να ξεκινήσουμε τώρα. Δεν έχω χρόνο. Πρέπει να γίνω φέτος γρήγορα. Against hope, oh yeah. I cried for you and I died for you. No longer I'm gonna be your fool. But now's the time.
Να το κόψει εδώ ή να το κόψει με το τάκτη μετά. Το κόψει μια να ξεκολλήσει. Γιατρέ μου, δεν ξέρω. Εσείς ξέρετε. Για να το από την άλλη, μη σου κόψει το χέρι. Α! Εντάξει. Καλά, μην το ανοίγεις, γιατί δεν ανοίγει το χέρι στο σερφ. Ωραία. Πού το ξέρεις? Αφού γραπώνει, δεν κάνεις έτσι. Εδώ. Ναι. Και αυτό. Όχι. Θα το πιάσει.